Γεια σας κορίτσια, σας καλωσορίζω και σήμερα λοιπόν. Σας εύχομαι καλό μήνα, μιας και ακόμα είναι αρχές του μήνους. Ελπίζω να είστε όλες καλά. Σήμερα είμαι εδώ μαζί σας για να σας δείξω ένα σχετικά εύκολο μακιγιάζ. Ανοιξιάτικο, το ονόμασα γιατί είναι σε γαλάζιο και ελπίζω να σας αρέσει, ελπίζω να σας φανεί εύκολο. Πείτε μου τη γνώμη σας, πείτε μου τα σχόλιά σας και θα τα πούμε στα βίντεο. Λοιπόν, πρώτο βήμα, θα πάρω τα καλλιτικά από την Κρυολάν και θα απλώσω στα σημάδια του προσώπου μου, τα μποναριστά. Αυτά τα καλλιτικά είναι από τα αγαπημένα μου. Λοιπόν, έχω ένα μικρό προβληματάκι στο πρόσωπό μου. Λοιπόν, τα μπονάρω και από το ίδιο καλλιτικό θα βάλω και ως κονσίλερ κάτω από τα μάτια, τα μποναριστά. Ωραία. Λοιπόν, δεν θα χρησιμοποιήσω κάποιο make-up, θα χρησιμοποιήσω το BB Cream και παρόλα αυτά το αποτέλεσμα είναι αρκετά καλυπτικό. Παρότι έχω δηλαδή γουρκινίλα στο πρόσωπο, απλώνω την BB Cream μου και θα χρησιμοποιήσω ένα πινέλο, έτσι λίγο πλατή, αυτό. Έτσι θα έχω και ένα πιο ελαφρύ αποτέλεσμα, τώρα που ανοίγει και καιρός. Δεν θέλουμε να φοράμε και πολλά πάνω μας. Λοιπόν, τα μπονάρω με ένα σπόγκο τώρα, ένα σφουγγαράκι, ώστε να φύγει περιττή ποσότητα και να κάτσει και καλύτερα το προϊόν πάνω στο δέρμα μου. Λοιπόν, θα βάλω και μια βάση για τις σκιούλες μου από την Essence. Δεν έχω δοκιμάσει πολλές βάσεις για τις σκιές, αλλά αυτή μου αρέσει αρκετά, μπορώ να πω, και είναι και οικονομική. Τα μπονάρω ωραία. Λοιπόν, επόμενο βήμα η πούδρα μου. Χρησιμοποιώ πάλι μια πούδρα από την Κρυολάν, είναι αρκετά καλυπτική και μου αρέσει πάρα πολύ. Τα μπονάρω σε όλο το πρόσωπο, διότι έχω τάση προς λιπαρότητα. Λοιπόν, χτενίζω και τα φρύδια μου. Ωραία, και ήρθε η ώρα για τα μάτια. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω μια γαλάζια σκιά, δεν είναι ματ, την έχω αγοράσει από τα μαγαζάκια αυτά των 1 ευρώ, είναι από την εταιρεία Kate. Λοιπόν, απλώνω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Και στην εσωτερική γωνία. Λοιπόν, τώρα θα χρησιμοποιήσω ένα μπλε μολυβάκι από τη Beauty Line Cosmetics, αρκετά οικονομικό και αυτό. Λοιπόν, για να κάνουμε αυτή τη δουλειά πρέπει να έχουμε ένα μαλακό μολύβι. Και βάζω στην κόγχη του ματιού μου. Ακουμπάω ελαφριά στο κόκαλο, ακριβώς κάτω από το κόκαλο. Και κάνω μια αγωνία έτσι. Λοιπόν, δεν μας ενδιαφέρει τώρα να βγει ομοιόμορφο, γιατί θα το σβήσουμε. Απλά να ξέρετε ότι χρειάζεται μαλακό μολύβι για να κάνετε αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, και λίγο έτσι προς τα μέσα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα.
Εδώ σας είπα, δεν μας νοιάζει το πώς θα το τοποθετήσουμε, αρκεί να μπει στο σημείο που πρέπει να μπει. Θα πάρω αυτό το πινελάκι που κάνει έτσι γωνία μπροστά και ίσιο μπορούμε να πάρουμε. Απλά εμένα αυτό με βολεύει και σβήνω προς τα έξω και προς τα πάνω. Το κάνω ομοιόμορφο σβήσιμο. Και τώρα φτιάχνω λίγο και τη γωνία προς τα μέσα να πάει η σκιούλα μου για να σβήσει ομοιόμορφα με την άλλη. Ωραία. Ωραία, θα πάρω αυτό το πινελάκι τώρα που είδατε. Θα σβήσω λίγο έτσι και με αυτό το πινελάκι. Πιάνει πιο μεγάλη επιφάνεια. Επόμενο βήμα παίρνω μια σκιά γαλάζια από την Art Deco. Έτσι έχει μέσα χρυσό σήμερ, είναι πάρα πολύ ωραία. Τα μπονάρω πάνω στο σημείο που έχουμε σβήσει το μολύβι. Τα χρώματα δεν φαίνονται πολύ καλά, δυστυχώς. Είναι πολύ πιο ωραίο το αποτέλεσμα από κοντά. Λοιπόν, παίρνω το πινελάκι μου, αυτό για να ανακατέψω τις σκιούλες μου. Το φουντωτό πινελάκι. Ωραία. Λοιπόν, παίρνω πάλι το μολύβι από τη Beauty Line Cosmetics και το τοποθετώ τώρα στο κάτω βλέφαρο και στη μέσα γραμμή του ματιού, αλλά και προς τα έξω. Τώρα σας δείχνω πιο ξεκάθαρα έτσι που βάζω. Εδώ. Έτσι. Και από μέσα. Ωραία. Τώρα θα πάρω πάλι το πινελάκι που χρησιμοποίησα νωρίτερα. Σβήνω λίγο έτσι το μολυβάκι μου. Και θα χρησιμοποιήσω πάλι τη σκιά της Art Deco για να τα μπονάρω από πάνω. Έτσι να κάτσει πιο καλά το μολύβι. Λοιπόν, πήγα στο άλλο μάτι. Σας δείχνω λίγο την αρχή πάλι πώς τοποθετώ το μολύβι. Το υπόλοιπο δεν το γράφω γιατί είναι ακριβώς η διαδικασία. Απλά λίγο για να δείτε πάλι τι έκανα. Γιατί αυτό είναι έτσι λίγο το δυσκολούτσικο κομμάτι της υπόθεσης. Λοιπόν, έχω τελειώσει. Και με το άλλο ματάκι. Προσθέτω από κάτω πάλι το μολύβι. Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Συμπληρώνουμε με μάσκαρα εννοείται. Και έχω τελειώσει με τα μάτια. Ο φωτισμός, επαναλαμβάνω, ότι δεν είναι τόσο σωστός. Λοιπόν, βάζω ένα ρούζ από την Oriflame. Ένα ροζάκι έτσι. Το χρησιμοποίησα και στο προηγούμενο βιντεάκι μου. Παίρνω το πινελάκι μου. Δεν θα βάλω μπρόντζερ. Θέλω έτσι λίγο πιο φυσικό αποτέλεσμα. Πιο ανάλαφρο. Έτσι το τοποθετώ και λίγο προς τα πάνω. Και πάμε για highlighter. Είναι μια σκιά ελεύθερης μορφής από την Oriflame που δεν μου αρέσει καθόλου σε σκιά. Οπότε το τοποθετώ σαν highlighter. Βάζω λίγο στη μυτούλα, λίγο στα χειλάκια. Τρελαίνομαι για λάμψεις. Λοιπόν, κραγιονάκι. Ένα ροζουλί έτσι. Ανοιχτόχρωμο. Ωραία. Και συμπληρώνω με ένα lip gloss από την εταιρεία Glamour. Είναι ένα έτσι φούξια lip gloss. Να δώσω λίγο λάμψη.
Λοιπόν, και αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια κορίτσια σε όλες.